Γεια σας φίλες και φίλοι μου, τι μου κάνετε? Είμαι η Δήμητρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου A Woman's Life. Εδώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ την παρέα που υπήρχε από πριν και παρέμεινε, παρόλο που εγώ έχω πάρα πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο. Και να ευχαριστήσω επίσης και την καινούργια παρέα που μπήκε όλο αυτό το διάστημα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οι παλιότεροι γνωρίζετε ότι έχω 2 κόρες που σπουδάζουν στην επαρχία και αρκετά μακριά μου. Ανά 2 μήνες, 3 μήνες, ανάλογα τις ανάγκες τους, τους στέλνω πακέτο με φαγητά. Θα σας δείξω λοιπόν πώς παρασκευάζω αυτά τα φαγητά, πώς τα συσκευάζω έτσι ώστε να μπορούν να ταξιδέψουν για κάποιες ώρες μέχρι να μπουν στην κατάψυξη. Εδώ θα σας πω ότι το βίντεο είναι γυρισμένο από τον Οκτώβρη, που η θερμοκρασία είναι πιο υψηλή. Αν σας αρέσει το βίντεό μου, πατήστε την εγγραφή και το καμπανάκι έτσι ώστε να βλέπετε και τα βίντεό μου. Θα τα λέμε πια πάρα πολύ συχνά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά που θα φτιάξω, που θα δείτε στη συνέχεια, θα μπουν σε μπολάκια, τα οποία είναι ειδικά για να μπαίνουν και στην κατάψυξη. Τα πήρα από το Τζάμπο. Το κάθε πακέτο έχει 5 μπολάκια με τα καπάκια τους, τα οποία στοιχίζουν νομίζω 99 λεπτά και είναι αυτό το μπολάκι. Μπαίνει μία μερίδα έως 2, αναλόγως τι χρειαζόμαστε. Οπότε θα σας δείξω τα φαγητά, φτιάχνουμε φαγητά και μετά σας δείχνω πώς τα αποθηκεύω σε αυτά τα μπολάκια και πώς θα πάνε ένα μακρινό ταξίδι έτσι ώστε να μπουν στην κατάψυξη. Θα ξεκινήσω με το μοσχάρι, το κοκκινιστό. Έχω λοιπόν 2,5 κιλά περίπου μοσχάρι, το οποίο έχω επιλέξει ποντίκι. Αυτό είναι ανάλογα τα γούστα σας. Μπόλικο κρεμμύδι, εντάξει δεν ξέρω αν θα το βάλω όλο αυτό, θα δείξει. Μπόλικο κρεμμύδι, ντομάτα, είχα κάποιες γινωμένες ντομάτες και τις έχω κόψει κομματάκια γιατί μου αρέσει στο κοκκινιστό να έχουμε κομματάκια. Από τη σάλτσα που έχω φτιάξει θα συμπληρώσω φυσικά λάδι και από εκεί και πέρα αλάτι πιπέρι, εγώ βάζω τζίτζερ και θα βάλω και κουρκουμά. Όλα αυτά βέβαια είναι... οι ποσότητες και τι θα βάλετε είναι θέμα γούστου. Λοιπόν, θα ξεκινήσω το κρέας μου, το περνάω λιγάκι, το ροδίζω λιγάκι πριν βάλω τα υπόλοιπα υλικά, οπότε θα ρίξω το λάδι. Είναι αρκετή ποσότητα. Η χύτρα μου είναι της μαμάς μου, είναι παλιά, αλλά με βολεύει πάρα πολύ και δεν την έχω αλλάξει. Γενικά δεν μαγειρεύω συχνά σε χύτρα, αλλά τώρα επειδή έχω να κάνω αρκετά φαγητά, με βολεύει πολύ. Λοιπόν, οπότε θα ανάψω το μάτι. Και μόλις ζεσταθεί το λάδι, θα ροδίσω το κρέας. Λίγο σε κάθε πλευρά να ροδίσει. Έχω χαμηλώσει το μάτι βέβαια για να μην γίνει εδώ πέρα χαμός. Λοιπόν, θα τα γυρίσω και από την άλλη πλευρά. Βγάζω τα πρώτα. Δεν τα αφήνω περισσότερο. Και θα συνεχίσω με την επόμενη φουρνιά. Έχω ζητήσει από το χασάπι μου να μου τα κόψει σε μικρά κομμάτια.
Εδώ θέλω να σας πω ότι το κρέας πριν το χρησιμοποιήσω στο φαγητό, το πέρασα από την κατσαρόλα με ζεστό νερό και πέταξα το νερό για να είναι πιο καθαρό. Όποιος θέλει το κάνει, έτσι, δεν είναι υποχρεωτικό. Λοιπόν, τώρα που έριξα όλο το κρέας μέσα εδώ, θα προσθέσω το κρεμμύδι. Έχω κόψει αρκετό κρεμμύδι γιατί έχω πολλά φαγητά σήμερα. Θα σας δείξω πώς το κόβω. Εμένα μου αρέσει να το κόβω σε αυτές τις φέτες. Δεν το θέλω ούτε λεπτοκομμένο, ούτε πιο χοντρό. Λοιπόν, και βάζετε όσο κρεμμύδι θέλετε. Εγώ βάζω αρκετό κρεμμύδι γιατί καραμελώνει και κάνει πολύ ωραία τη σάλτσα και αρέσει και στις κόρες μου που εκεί θα πάει το φαγητό αυτό. Αυτά πρέπει να είναι 4 κρεμμύδια που έχω βάλει μέχρι στιγμής και νομίζω ότι είναι αρκετό. Εδώ θα ρίξω το κρασί που έπρεπε να το ρίξω πριν τα κρεμμύδια, αλλά δεν πειράζει. Η μαγειρική την κάνουμε γιατί μας αρέσει. Δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε. Θα το αφήσω λίγο για να φύγει το ινόπνευμα από το κρασί. Για να ρίξω τα υπόλοιπα υλικά. Αφού εξατμίστηκε το κρασί, το οποίο ήταν πάρα πολύ ωραίο, μυρίζει καταπληκτικά, ρίχνω την ντομάτα, εδώ πόση θέλω. Αυτές είναι 3 ντοματούλες κομμένες έτσι και θα βάλω και από τη σάλτσα μου αυτό εξαρτάται πόσο κόκκινο θέλετε να είναι το φαγητό, έτσι. Βέβαια είναι φυσική ντομάτα και η μία και η άλλη, οπότε θα έχει πολύ ωραίο χρώμα. Ωραία, θα το δω στη συνέχεια αν χρειάζεται άλλο. Τώρα δεν θα βάλω τίποτα άλλο μέσα, θα κλείσω τη χύτρα μου να βράσει. Να δω αν χρειάζεται άλλο νερό, θα προσθέσω λίγο νεράκι και μετά θα κλείσω τη χύτρα και μόλις την ανοίξω συνεχίζουμε. Άνοιξα τη χύτρα, έβρασε, το άφησα ένα 20 λεπτό. Βλέπετε έχει αρκετό ζουμάκι, αλλά το θέλουμε το ζουμάκι, θα σας πω γιατί. Τώρα θα ρίξω τα υπόλοιπα υλικά. 2 κουταλιές της σούπας αλάτι. 1 κουταλιά, όχι σούπας, πιπέρι. 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, γιατί έχουμε την ντομάτα. Και έχω να ρίξω και τζίτζερ και κουρκουμά, αλλά τα ρίχνω στο τέλος, γιατί δεν πρέπει να βράσουν πολύ. Οπότε ανακατεύω και το αφήνω με ανοιχτή κατσαρόλα πια. Και συνεχίζεται το βράσιμο, για να δέσει και η σάλτσα μας. Η μυρωδιά είναι καταπληκτική. Δυστυχώς δεν μπορείτε να το μυρίσετε, χωρίς να έχει πολλά υλικά όπως είδατε. Η ντοματούλα, η φρέσκια, το κρασάκι και το κρεμμύδι κάνανε μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Λίγο πριν το κλείσω το φαγητό θα ρίξω 1 κουταλιά τζίτζερ. Προσοχή γιατί δίνει μια καυτερή γεύση και μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το φαγητό και ο κουρκουμάς. Εδώ θα βάλω 1 κουταλιά του γλυκού, όχι γεμάτη. Θα το ανακατέψω. Και θα το αφήσω πάρα πολύ λίγο να δέσουν και αυτά τα υλικά με τα υπόλοιπα. Το κλείνω και θα το αφήσω στην κατσαρόλα να κρυώσει λίγο, έτσι ώστε να το βάλω στα μπολάκια που σας έδειξα, στα μπολάκια που θα το αποθηκεύσω για να μπει στην κατάψυξη.
Είναι έτοιμο, νοστιμότατο, το δοκίμασα φυσικά. Το ζουμάκι το θέλω έτσι γιατί είναι φαγητό που θα μπει στην κατάψυξη και πρέπει να έχει ζουμάκι. Όταν ξεπαγώσει θα το συνοδεύσετε με κάτι, οπότε θέλετε να έχει το φαγητό, να έχει το ζουμάκι του. Έτοιμα τα μπολ. Έχω φτιάξει αρκετά φαγητά, όλα θα σας τα δείξω σε βίντεο. Είναι όλα έτοιμα, τα έχω βάλει στη συντήρηση για να τα διατηρήσω για μία μέρα. Τώρα θα μπουν στο ψυγιάκι και θα ταξιδέψουν και μόλις θα παραλάβουν οι κόρες μου θα μπουν απευθείας στην κατάψυξη και έχουν έτοιμο φαγητό, 2 μερίδες. Εάν δεν έχετε μπολάκια τέτοια, μη στεναχωριόσαστε, υπάρχουν τα μπολάκια, πάντα κρατάω από τα γιαούρτια, είτε αυτό το μέγεθος είτε το μεγαλύτερο. Από παγωτό έχω βάλει μέσα τη μερίδα και άλλα φαγητά τα έχω βάλει σε μεγάλο του παγωτού, έχω φτιάξει μιλόπιτα και κολοκυθόπιτα και τα έχω βάλει σε τέτοια μπολ. Οπότε είναι έτοιμα να μπουν στο ψυγιάκι. Έχω φτιάξει και φτεδάκια, έχω φτιάξει μοσχάρι κοκκινιστό, χοιρινό με άσπρη σάλτσα, το κοτόπουλο με τις πιπεριές και την πύρα, κιμά για μακαρόνια και φτεδάκια, μιλόπιτα και κολοκυθόπιτα. Αυτό είναι το πρώτο πακέτο που θα βάλουν στα παιδιά μου. Λοιπόν, έτοιμο το ψυγιάκι. Είναι αρκετά μεγάλο, μη λούσει. Έχουν μπει όλα τα μπολάκια μέσα με παγοκίστες. Το κλείνουμε και φυσικά έχω και αυτό. Γιατί εκτός από αυτά τα ψυγιάκια υπάρχουν και οι τσαντούλες, είναι από το Jumbo, έχει και μεγαλύτερο μέγεθος και κάνω και τη δουλειά μου και με αυτά και μάλιστα όταν τα παίρνουν τα παιδιά τα μεταφέρουν και πολύ ωραία με το γερουλάκι.